Γεια παιδιά, King of Video Games εδώ και σήμερα θα σας παρουσιάσω τον LTB. Αυτός είναι. Του έχω κάνει ό,τι έπρεπε να... sorry. Εντάξει, δεν πειράζει. Το είναι, έχει 39 συνδρομητές και πάμε να δούμε τις μεταφορτώσεις του. Γεια σας παιδιά, και σήμερα Αυτό εδώ πέρα όχι το πρώτο του βίντεο, το τελευταίο του βίντεο που έβγαλε και λέγεται Fidget Spinner στο Minecraft. Ότι δηλαδή κύκλωσα τώρα. Αυτό είναι το Fidget Spinner. θα σας δείξω ένα mod που κατέβασα. Είπε mode. Κοίταξε εδώ. Πω δεν το δω. Όπα. Το βλέπετε και κάτω. 64 Fidget Spinner έχει. Αν το δείτε. 64 Fidget Spinner. Αυτός είναι ο LTB. Τα ξέρετε τώρα εσείς, το είχα κάνει και στο προηγούμενο, νομίζω στο King of Video το είχα κάνει. Νομίζω ναι. Πυραμίδα, σχετικά όχι πολύ μικρή, αλλά όχι και πολύ μεγάλη. Όχι έτσι. Οκ, LTB σου κάνω subscribe. Εντάξει, πλάκα να δες. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου εδώ. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Εδώ θα δείτε πολλά games, βίντεο σχολιασμού. Βίντεο σχολιασμού, τι λέει. Και Q&A και πολλά ακόμα. Ξέχασα να διαβάσω. Αυτό είναι το κανάλι του. Sorry. Το είναι πολύ καλό κανάλι. Κοιτάξτε τι έχει κάνει. Τι βιντεάρες. Επίσης. Είναι τόσο καλός που βοήθησε και έναν άλλο YouTuber. Γεια σας παιδιά, σήμερα κάνουμε ένα βιντεάκι για να βοηθήσουμε έναν YouTuber. Λέγεται Εγώ, ο ανώνυμος αλκοολικός του LTB, πάμε στην ίδια τάξη. ανώνυμος αλκοολικός και έχει κάνει μέχρι τώρα ένα βίντεο. Λέγεται η τρελή με τους επιδέσμους και η μανιακή αδερφή της. Είναι ένα τρομακτικό παιχνίδι. Πηγαίνετε να δείτε το κανάλι του. Κάντε του μια εγγραφή, ένα like, υποστηρίξτε τον και το βίντεο λέγεται, σας το ξαναθυμίζω, η τρελή με τους επιδέσμους και η μανιακή αδερφή της και τα λέμε. Κοιτάξτε εδώ. Έχει κάνει copyright, αλλά δεν πειράζει. Αυτό ήταν το βίντεο, πρέπει να το κλείσω τώρα γιατί πρώτον εγώ πάω μαζί του μπάλα με τον LTB. Αυτός χαζός. Άντως. LTB, 39 συνδρομητές πράγμα του και 40 συνδρομητές μπερδευτικά. Και κάντε του subscribe. Τώρα ναι, το λόγο γιατί θα πάμε μαζί μπάλα τώρα και θα δει μάλλον το βίντεο μου λίγο πιο μετά. Γεια σας.